Φόβους για λουκέτο εκφράζουν οι ιδιοκτήτες μικρών επιχειρήσεων λόγω του αυξημένου κόστους λειτουργίας τους. 4 στις 10 δήλωσαν μείωση της ρευστότητάς τους το τελευταίο εξάμηνο του 2023, όπως δείχνουν στοιχεία έρευνας της Γενικής Συνομοσπονδίας Επαγγελματιών Βιοτεχνών Εμπόρων Ελλάδος. Σύμφωνα με εκτιμήσεις παραγόντων της αγοράς, έρχονται νέες αυξήσεις τιμών. Περισσότερο απεσιόδοξες είναι οι μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις σχετικά με την μελλοντική τους βιωσιμότητα. Το ποσοστό των επιχειρήσεων που αύξησαν τις τιμές τους, αν και είναι μειωμένο σε σχέση με τις 3 προηγούμενες έρευνες, παραμένει εξαιρετικά υψηλό. Θεωρούμε ότι το επόμενο διάστημα η κυβέρνηση πρέπει να βοηθήσει τις επιχειρήσεις με πάρα πολλά μέτρα που πρέπει να τις ενισχύσει, έτσι ώστε να μην δούμε επιχειρήσεις να κλείνουν και να οδηγούνται στην ανεργία οι ιδιοκτήτες και οι εργαζόμενοι τους. Περισσότερες από 4 στις 10 μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις δήλωσαν μείωση της ρευστότητας στο δεύτερο εξάμηνο του 2023. Από την άλλη μεριά, το 21,5% δήλωσε αύξηση, ενώ για το 35,6% η κατάσταση δεν μεταβλήθηκε. Το 25,5% των επιχειρήσεων έχουν μηδενικά ρευστά διαθέσιμα, ενώ για το 25,1% των επιχειρήσεων τα ταμιακά διαθέσιμα επαρκούν το πολύ για ένα μήνα. Η δυσκολία η μεγάλη είναι ότι όταν αγοράζουμε ένα εμπόρευμα, παράδειγμα 10 ευρώ, και να το πουλήσουμε 20 ευρώ και μέσα σε ένα μήνα έχει αλλάξει τιμή του και πρέπει να τα αγοράσουμε 15 ευρώ, δημιουργεί τεράστιο πρόβλημα στη ρευστότητα της επιχείρησης. Το 33,2% των μικρών και πολύ μικρών επιχειρήσεων δήλωσε ότι αύξησε τις τιμές του το δεύτερο εξάμηνο του 2023, ενώ οι αρνητικές επιπτώσεις των ανατιμήσεων για το λειτουργικό κόστος των επιχειρήσεων είναι εμφανείς, καθώς 9 στις 10 επιχειρήσεις δήλωσαν ότι το κόστος λειτουργίας τους αυξήθηκε. Μεσοσταθμικά για αυτές τις επιχειρήσεις το κόστος λειτουργίας αυξήθηκε κατά 35%, ενώ για τις επιχειρήσεις εστίασης το λειτουργικό κόστος αυξήθηκε μεσοσταθμικά κατά 46%. Λόγω των πληθωριστικών πιέσεων δεν έχει μείνει διαθέσιμο εισόδημα στην αγορά και γι' αυτό οι μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις, οι οποίες έχουν έλλειψη χρηματοδότησης, αντιμετωπίζουν σοβαρά προβλήματα. Όσον αφορά τις εκτιμήσεις για το πρώτο εξάμηνο του 2024, φαίνεται ότι το πληθωριστικό κύμα θα συνεχιστεί, καθώς το 24,7% των επιχειρήσεων δηλώνει ότι σκοπεύει να αυξήσει τις τιμές του, έναντι μόλις 3% που δήλωσε ότι θα τις μειώσει.